Ξεκινάμε από τη 31 Μαρτίου, που είναι η καταληκτική ημερομηνία που θα ξεκινήσει η Aegean για πρώτη φορά το Airbus το A319 150 θέσεων, το οποίο θα μπει τρεις φορές την εβδομάδα δοκιμαστικά, δηλαδή θα μπει Τετάρτη, Παρασκευή και Κυριακή, και θα τελειώσει, θα μπει δοκιμαστικά μέχρι και τις 30 Ιουνίου. Από εκεί και μετά αυτό θα έχει άμεσο αντίκτυπο, γιατί σκεφτείτε ότι αυτό το τύπο του αεροσκάφη είναι αυτά που ζητάμε και εμείς για να δοκιμαστεί ο ραδιόδρομός μας για πτήσεις charter, το οποίο είναι ένα σαφώς θετικό μήνυμα για τον, και για τον χιώτη επιβάτη, αλλά σαφώς και για τουρίστες που θέλουμε να έχουμε στο νησί μας. Οπότε θα γίνει ένας έλεγχος, έτσι, ένα τεστ και του αεροδιαδρόμου, δηλαδή. Ακριβώς. Ακριβώς, και αυτό θα έχει και άμεσο αντίκτυπο στις τιμές των εισιτηρίων. Διότι σκεφτείτε ότι θα είναι περισσότερα τα οικονομικά εισιτήρια τη στιγμή που θα υπάρχουν περισσότερες θέσεις σε αυτές τις πτήσεις. Όσον αφορά τη συχνότητα, θα αυξηθούν και οι συχνότητες των πτήσεων ή θα παραμείνουν, έχετε εικόνα? Όχι. Αυτή τη στιγμή το μόνο που έχουμε διασταυρωμένο από την Aegean και το οποίο είναι σίγουρο είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως. Αυτό το Airbus, το οποίο θα μπει τρεις φορές την εβδομάδα. Mm-hmm. Αυτό ήταν αίτημα του επιμελητηρίου, ήταν. Αυτό το αίτημα είχε γίνει παλαιότερα και από το Δήμο και από την Περιφέρεια, από γενικότερα από όλους τους φορείς. Και ήταν ένα αίτημα το οποίο υπήρχε εδώ από τους υπευθύνους της Aegean, ιδιαίτερα από τον κύριο Επιτροπάκη, ο οποίος είναι και ο υπεύθυνος περιοχής, ο οποίος το είχε τηθεί εδώ και αρκετά χρόνια πίσω. Το θέμα είναι ότι δεν υπήρχε το clear way, το κομμάτι αυτό το οποίο έχει αποξηλωθεί ήδη και είναι καθαρό, για να μπορεί να προσεγγίσει τέτοιο τύπο αεροσκάφος. Οπότε τώρα που έγινε αυτό, μπήκε για πτήση.